Στη δυτική πλευρά του βουνού Κιάφα, που βρίσκεται πάνω από το χωριό Βαριμπόμπι, το σημερινό μοναστήρι, και σε ύψος 960 μέτρων, έχουν κτίσει την πετρόκτιστη Ιερά Μονή της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Εκεί πρέπει να υπήρξε ναός και στα παλαιότερα χρόνια, όταν υπήρχε το χωριό Μαζάτι πριν το 1770. Όμως υπάρχουν ενδείξεις ότι και από τη Μικηναϊκή εποχή πρέπει να ήταν κτισμένος ναός αφιερωμένος στο Σωτήρα Δία. Ίσως γι' αυτό το λόγο οι κάτοικοι των γύρω περιοχών αποκαλούν το μοναστήρι ο ναός της Αγίας Σωτήρας. Λέγεται ότι παλαιά υπήρχε ένα πολύ μεγάλο μοναστήρι που υπαγόταν στη Μητρόπολη των Χριστιάνων. Η τοποθεσία σου εμπνέει αισθήματα ελευθερίας και θείας γαλήνης. Αισθάνεσαι ότι αγγίζεις το Θεό και πλημμυρίζει η ψυχή σου με αισθήματα γαλήνης. Κανείς δεν γνωρίζει πότε καταστράφηκε. Ίσως να εγκαταλείφθη από τους τότε μοναχούς γιατί φοβήθηκαν τους διωγμούς των αλλοθρήσκων ή διάφοροι επιδρομείς να κατέστρεψαν τον ναό. Με πρωτόγωνα μεταφορικά μέσα και εργαλεία εκείνης της εποχής που διέθεταν οι κάτοικοι του χωριού και των γειτονικών προς αυτό χωριών, με ευλάβεια και υπομονή κατόρθωσαν στην πλαγιά του βουνού να κτίσουν χοντρούς τοίχους με καμάρες. Ένα μέρος της αριστερής πλαγιάς χρειάστηκε να σκαφθεί και το δεξιό να το επιχωματώσουν για να διαμορφωθεί μια μεγάλη πλατεία, καθώς και μια φαρδιά μακρόστενη είσοδος δεντροφυτευμένη από σκιερά καταπράσινα πλατάνια που οδηγεί στο ναό. Πάνω σε αυτή την πλατεία έμπειροι τεχνίτες λιθοξόοι έκτισαν μεγαλοπρεπή εκκλησία ψηλοτάβανη σε ρυθμό βασιλικής μετατρούλου. Η ακουστική της εκκλησίας είναι τέλεια. Σε αυτό βοηθά ο τρούλος και η αρχιτεκτονική του ναού. Τα κελιά για τους μοναχούς ή τις μοναχές κτίστηκαν σε 3 ξεχωριστά κτίρια, τα οποία χάρη στην αγάπη και την ευλάβεια των ντόπιων συντηρούνται σε άριστη κατάσταση μέχρι σήμερα. Στο αριστερό μέρος του ναού ο επισκέπτης αντικρίζει την πηγή με το κρύο νερό που πηγάζει μέσα από τα σπλάχνα του βουνού Κιάφα. Ποτέ δεν έχει στερέψει χειμώνα και καλοκαίρι. Μας ξενάγησε ο κύριος Παναγιώτης Καράβελας και θα μας πει 2 λόγια για το μοναστήρι. Το μοναστήρι χτίστηκε το 1882, το οποίο το οραματίστηκε ο Παναγιώτης Κόνστας, ο οποίος έζησε το 1822 έως το 1995. Η αριά που βλέπετε εδώ πέρα, ήρθε ένας χωρικός να την κόψει, έκοψε μια φωνή και του λέει «Φύγε από το δέντρο γιατί είναι δικό μου». Και έφυγε και βρίσκεται η αριά από τότε εδώ. Έχουν γίνει πολλά θαύματα. Δίπλα στην πηγή υπήρχε μια δεξαμενή που λουόζαστε οι ασθενείς και τίποτα άλλο. Αφήνοντας την Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως του Σωτήρος και το ύψος των περίπου 900 μέτρων, κατηφορίζουμε προς το πλησιέστερο χωριό. Το χωριό Μοναστήρι, αναφερόμενο επίσημα ως το Μοναστήριον και παλαιότερα ως η Βαριμπόμπι ή η Αριά, είναι ορεινός οικισμός κοντά στον Αετό και υπάγεται διοικητικά στο Δήμο Τριφυλίας του νομού Μεσσηνίας. Το μοναστήρι βρίσκεται περίπου 30 χιλιόμετρα προς τα ανατολικά της Κυπαρισίας και περίπου 3 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά από τον Αετό. Έχει υψόμετρο 570 μέτρα και απέχει 30 περίπου χιλιόμετρα από τις ακτές του Ιωνίου Πελάγους. Το χωριό έχει μακρόχρονη ιστορία που ακολουθεί την ιστορία της Τριφυλίας και της ευρύτερης περιοχής του Αετού.